επειδή σας με ρωτάτε για αέρια μέσα, χειρούν Καναντέρ και τα Καναντέρ κάνουν δουλειά κυρίως γιατί είναι χαράδρα. Τα επίγεια μέσα είναι δύσκολο, είμαστε μόνο εδώ, εδώ που έχει ήδη ένα καεί κομμάτι. Τα επίγεια λέει το σταματήσανε που ερχόταν προς τα πάνω. Τα Καναντέρ ρίχνουν στη χαράδρα κάτω, όπως βλέπετε. Εδώ τα παιδιά τα δικά μας και το Άσδα. Πάμε πάνω. Θες να είσαι από εδώ που ήρθαμε, να πάμε από εκεί? Και ηρεμία. Εγώ είμαι μέσα, μην αγχώνεστε. Δεν είναι για μας, δεν κινδυνεύουμε. Το βουνό κινδυνεύει, το ξαναλέω, δεν κινδυνεύει Πετρούπολη. Ο αέρας, εγώ τώρα είμαι πάνω από την Κουμουνδούρου ακριβώς. Γίνεται χαμός από εναέρια. Κοιτάξτε. Χαμός, εγώ έχω γίνει παπί και όλα τα παιδιά εδώ. Γίνεται χαμός, έχουν έρθει, πετάνε δηλαδή το ένα πίσω από το άλλο τουλάχιστον από 8 Καναντέρ, 7 με 8 Καναντέρ. Όλα καλά, θα πάνε όλα καλά. Ξαναλέω, η Πετρούπολη μας προς στιγμή δεν κινδυνεύει, το δάσος κινδυνεύει. Η φωτιά είναι από τα νεόχτιστα από την Κουμουνδούρο και πάει προς Χαϊδάρι.